Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχουν ακόμα ιδρύματα όπου διαβιούν χιλιάδες άνθρωποι. Βρέφη, ανάπηρα και μη ανάπηρα. Παιδιά, ανάπηρα και μη ανάπηρα. Ενήλικα άτομα, ανάπηρα και μη ανάπηρα. Ηλικιωμένα άτομα, ανάπηρα και μη ανάπηρα. Μάλλον δεν έχει σημασία να το προσδιορίζουμε κάθε φορά. Ή μήπως έχει. Σύμφωνα με τη διεθνή βιβλιογραφία, αλλά και τα ελλειπή στατιστικά στοιχεία παγκοσμίως, όπως και στη χώρα μας, η ύπαρξη κάποιας νοητικής, αισθητηριακής ή κινητικής βλάβης, σε συνδυασμό με την έλλειψη υποστηρικτικών δομών στην κοινότητα, οδηγούν στην εισαγωγή ανθρώπων σε δομές προστασίας ή αλλιώς σε ιδρύματα. Πρωί Οκτωβρίου 2021. Οδηγούμε στην παραλιακή της Αθήνας, πηγαίνοντας να συναντήσουμε τον Αχμέτ, τον Σπύρο, τον Μάριο και την Αταλία. Γνωριζόμαστε χρόνια. Και οι τέσσερις μπήκαν ως παιδιά στο Ίδρυμα και συνεχίζουν τη ζωή τους και ως ενήλικες ακόμα εκεί. Και εμείς εκεί θα τους συναντήσουμε, καθώς η όποια έξοδός τους από το Ίδρυμα προϋποθέτει την ύπαρξη συνοδών, την έκδοση κατάλληλων αδειών και προσβάσιμους χώρους και μέσα μαζικής μεταφοράς. Έχω κάτι να πω. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Ο Αχμέτ, χαίρομαι που σε γνωρίζω. Είμαι ενθουσιασμένος. Η δουλειά μου είναι στις 16 Μαΐου. Είμαι 25 χρονών. Η αγαπημένη μου τηλεοπτική εκπομπή είναι το MasterChef. Έχω πατέρας. Έχω μητέρα. Έχω μητέρα. Έχω αδερφή. Έχω αδερφή. Έχω αμαξίδιο. Δεν έχω αεροπλάνο. Δεν έχω αεροπλάνο. Ναι. Είμαι ο Μάριος, είμαι 24 χρονών και μένω στο Πικ Παβούσας. Πότε ήρθες εδώ? Το 8. Αχμέτ, πού μεγάλωσες? Μένω στο Πικπά. Γιατί μένεις στο Πίκπα, ξέρεις? Όχι. Όχι. Είμαι ο Σπύρο, είμαι 21 χρονών, μένω στη Βούλα και μου αρέσει η θάλασσα, κάνω και μπάνιο στη θάλασσα. Είναι υπέροχα όταν κάνεις μπάνιο, χαλαρώνεις, κάνεις, μαθαίνεις πολλά πράγματα για την παραλία. Δεν μένεις κάθε λιγάκι στο θάλαμο, γιατί βαριέσαι και εσύ να μένεις στον ίδιο χώρο. Πρέπει να παίρνει τον αέρα σου. Θες να μου περιγράψεις μια μέρα σου? Μια κανονική μου μέρα. Ναι, μια τυπική σου μέρα. Να πάω και πάνω στους εθελοντές να κάτσω. Αυτό, δεν έκανα κάτι άλλο. Δηλαδή και έβγαινα και καμιά βόλτα. Και ό,τι κάνουμε και με τους γυμναστές εδώ πέρα. Φυσικό έργο και με τον Αντρέα και τους υπολείπους. Αχμέτ, έχεις πάει στο σχολείο? Ναι. Ναι. Έχεις πάει δημοτικό? Ναι. Ναι. Γυμνάσιο? Όχι. Είναι. Τρομαγμένος.
Και αυτά είναι τα συναισθήματα που ένιωθες στο σχολείο. Μπορείς να μου απαντήσεις με το κρύο. Θες να... Και στο σχολείο έμαθες να διαβάζεις. Όχι. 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 Έχεις μάθει τα γράμματα τουλάχιστον. Όχι. Όχι. Θεωρούσαν ότι δεν καταλαβαίνεις, γι' αυτό δεν έμαθες να διαβάζεις. Οκ. Εσύ πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Λυπημένος. Λυπημένος. Ένιωθες ότι είσαι λυπημένος. Υπάρχουν φορές που κάποιοι άνθρωποι που δεν σε ξέρουν και σε γνωρίζουν τώρα να θεωρούν ότι δεν καταλαβαίνεις επειδή δεν μιλάς. Ναι. Ναι. Και εσύ πώς νιώθεις γι' αυτό όταν συμβαίνει? Ναι. Είναι λυπημένος. Είναι λυπημένος. Θυμωμένος. Είναι θυμωμένος. Σε θυμώνει. Οκ. Είναι κάτι που θα ήθελες να πεις, ας πούμε, στους ανθρώπους που είχες στο σχολείο, στους δασκάλους σου, στους συμμαθητές σου, τώρα πια με το grid. Θα ήθελες να μπορούν να δούνε ότι καταλαβαίνεις, επικοινωνείς και μπορείς να μάθεις. Ναι. Ναι. Είναι σημαντικό. Εσύ εδώ πήγαινες σχολείο όταν ήρθες? Όχι. Εγώ εδώ είχα κάνει 2-3 επισκέψεις το πολύ. Εγώ πήγαινα στο έξω. Πήγαινα σε έξω σχολείο. Εσύ πήγες σε ειδικό σχολείο? Ναι. Θα ήθελες να πηγαίνεις σε γενικό σχολείο? Θα ήθελα, αν υπήρχαν οι προσβάσεις και η δυνατότητα για να πάω, ναι. Θες να μας περιγράψεις λίγο με σειρά τι γίνεται μέσα στη μέρα σου? Ναι. Ο θεραπευτής. Ποια ώρα της ημέρας κάνεις θεραπεία, ποια περίοδο της ημέρας? Το πρωί. Κάνεις κάθε μέρα θεραπεία? Ναι. Ναι. Ωραία. Μετά τη θεραπεία συνήθως τι κάνεις? Γάλα. Ζεστή σοκολάτα. Γάλα ζεστή σοκολάτα. Ωραία, άρα παίρνεις πρωινό που είναι γάλα και ζεστή σοκολάτα. Σωστά. Εκτός από το φαγητό, τι άλλο κάνεις μέσα στη μέρα σου? Πηγαίνεις στο βαριεστημένος? Οκ, σβήσε αυτό που έχεις. Οκ, άρα την υπόλοιπη μέρα σου συνήθως είσαι βαριεστημένος? Ναι. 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 Όταν ήρθες εδώ, πώς ήρθες, ήξερες πού θα πας, πώς έγινε? Το σχολείο μου είχε βοηθήσει τότε το δημοτικό. Κάποιοι άνθρωποι με είχαν βοηθήσει, τέλος πάντων, και μου είχαν πει ότι θα σε βοηθήσουμε, τέλος πάντων. Εγώ βέβαια τότε δεν ήξερα πού θα με πάνε και τι θα με κάνουν. Δεν σε είχε ενημερώσει ποτέ κανείς? Οι άνθρωποι απλά δεν το γνωρίζαν ίσως ακόμα τον χώρο. Δηλαδή ψάχναν τον άνθρωπο, ψάχναν τον χώρο
χωρίς να με ενημερώσουν εμένα, γιατί μπορεί κάτι να μην γινότανε. Εγώ όταν ήρθα εδώ δεν ήξερε κανέναν. Δεν ήξερε ούτε το χώρο πως είναι εδώ, ούτε το πιπα. Δεν ήξερε ούτε τι είναι το πιπα. Καν. Και εδώ έχει δυσκολίες. Τι δυσκολίες έχεις συναντήσει εδώ? Σίγουρα το ότι είμαι με πάρα πολλά παιδιά. Εμένα αυτό με κουράζει, δεν μπορώ. Δηλαδή, μικρότερος μπορώ να το αντέχω, αλλά τώρα δεν μπορώ καθόλου. Πόσα άτομα είστε στον ίδιο χώρο? Είναι 15-16 παιδιά. Okay. Και είστε όλοι Τα παρόμοια αγόρια. ηλικία, είστε όλοι ενήλικες? Όχι. Είναι διάφορες ηλικίες. Μικρά, μεγάλα, μωρά. Καλά, όχι μωρά, αλλά σε σχέση με εμένα. Είμαι Ναταλία, είμαι 20, έχω φτάσει τρίτη ηλικίου, τελειώνω σε λίγο. Σε αυτό το δωμάτιο που μένω εγώ, μένει κι άλλο κορίτσι, πιο μικρό από μένα. Δηλαδή εγώ είμαι πολύ πιο μεγάλη από αυτό το κοριτσάκι. Και ούτε πολύ καλά τα πάμε, ούτε πολύ άσχημα. Πώς νιώθεις γι' αυτό, ότι μένεις με ένα μικρότερο κορίτσι στο ίδιο δωμάτιο? Από τη μία πολύ καλά, γιατί ίσως μπορεί να το βοηθήσω κι εγώ σε κάτι, μπορεί να το συμβουλέψω για κάτι, αλλά από την άλλη λίγο με δυσκολεύει και αυτό που λέμε μου σπάει τα νεύρα αυτό το πράγμα, αλλά εντάξει, άνθρωποι είμαστε. Οκ. Τι άλλο σε δυσκολεύει εκτός από ότι δεν έχεις προσωπικό χώρο και την ησυχία σου? Εδώ όλοι πρέπει να κάνουμε ένα πράγμα την ίδια ώρα. Όπως το να πιούμε γάλα, όπως το να γυρίσουμε. Καλά, το να γυρίσουμε πίσω. Ας πούμε, εγώ δεν μπορώ να κάτσω έξω σπίτι μέχρι τις 12. Μία π.χ. Ναι. Πρέπει να γυρίσουμε συγκεκριμένη ώρα, γιατί μετά θα αρχίσει να μουρμουρείς ότι γιατί γυρίσατε τέτοια ώρα και πρέπει να πάρθουν οι δικές άδειες και βλακίες. Δεν μπορώ να κοιμηθώ τι ώρα θέλω, να κοιμηθώ τι ώρα θέλω, αλλά πρέπει όμως ο καθένας να πάει το κεφάλι του. Γιατί είναι ηρεμία για όλα τα παιδιά. Και εγώ δεν θέλω να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί μου σπάει τα νεύρα. Πολλές φορές δεν έχω επιλογές στο τι να φάω. Θα μου πούνε αυτό, έχουμε αυτή τη στιγμή και οπότε και εγώ πρέπει να συμβιβαστώ με αυτό. Και εμένα τα φαγητά δεν μ' αρέσουν το πιπά, δεν μ' αρέσουν γενικά το πιπά τα φαγητά. Αλλά μερικά φαγητά είναι πολύ καλά, μερικά είναι λίγο πιο... Μπορείς να διαλέξεις τι φαγητό θα φας? Όχι. Όχι. Είναι συγκεκριμένα τα φαγητά που τρως κάθε εβδομάδα? Όχι. Είναι κάποιες φορές που σου δίνουν επιλογή να διαλέξεις μεταξύ δύο φαγητών, ας πούμε? Ναι. Όχι. Ναι, όχι. Α, και ναι και όχι. Κάποιες φορές δηλαδή? Ναι. Ναι. Λόγω της πάθησής μου, τρώω αλεσμένη τροφή. Το φαγητό μου δεν το διαλέγω καθημερινά, όμως κάποιες μέρες μπορώ να επιλέξω τι θα φάω ανάμεσα σε δύο επιλογές που μου δίνουν. Το πρωί με το που ξυπνάω κάθε μέρα, αλλά και το βράδυ θα έλεγα, συνέχεια πρωί και βράδυ, υπάρχει ένα ποτήρι γάλα, ξέρω εγώ. Είναι πολύ βαρετό θα έλεγα και εγώ δεν πίνω γάλα. Έστω αυτό που υπάρχει εδώ μέσα, αυτό το γάλα που υπάρχει εδώ μέσα,
το συχαίνομαι. Ή και με τα ρούχα μας. Εμείς δεν έχουμε δικά μας ρούχα. Εμείς τα ρούχα μας πάνε σε κοινό πλυντήριο. Και εγώ θα ήθελα να έχω τα δικά μου ρούχα, τα δικά μου πράγματα γενικά. Όχι, δεν είχα δικά μου ρούχα. Είχα ρούχα, αλλά μου τα παράγανε άλλοι. Τα πήγαινα εγώ τα πετύρω κάτω γιατί δεν πιστεύω με κανέναν τα ρούχα που θα πάνε. Γιατί τα ρούχα παιδεύονται. Πάνε σε άλλο θάλαμο. Και είχα ρούχα δικά μου και μου τα φοράγανε άλλα παιδιά. Καθημερινά δεν διαλέγω τα ρούχα που φοράω. Έχω συνηθίσει σε αυτή την κατάσταση. Δεν διαλέγω τα ρούχα μου ούτε όταν είναι να πάω βόλτα εκτός του ιδρύματος. Με τους εθελοντές για παράδειγμα. Σήμερα όμως έχω ζητήσει να διαλέξω τα ρούχα μου από πριν για το γύρισμα. Ένα από τα πράγματα που δεν επιλέγω είναι η θέση μου στο αμαξίδιο μου, ή χρόνος που θα περάσω στο αμαξίδιο ή στο κρεβάτι μου. Λόγω του προγράμματος που ακολουθούμε στο θάλαμο, είναι συγκεκριμένες οι ώρες που γίνονται αυτές οι μετακινήσεις από το αμαξίδιο στο κρεβάτι και ανάποδα. Για παράδειγμα, το πρωί μετά από την ώρα της προσωπικής υγιεινής δεν ερωτώ αν θέλω να καθίσω στο αμαξίδιο μου. Απλά με μεταφέρουν εκεί. Επίσης το μεσημέρι, ανεξάρτητα αν θέλω να ξαπλώσω ή όχι, με μεταφέρουν στο κρεβάτι. Επίσης, όταν με μεταφέρουν στο αμαξίδιο αυτό θα ήθελα να είναι καθαρό και όμορφο. Τέλος, να πω ότι κάποιες φορές απλά μου αλλάζουν τη θέση στο αμαξίδιο, χωρίς πρώτα να με έχουν ρωτήσει αν συμφωνώ. Αυτά ήταν λόγια που τα έχουμε συζητήσει και έχουμε συμφωνήσει πρόταση πώς θα γραφτούν οι προτάσεις. Ναι. Έχεις ενημερωθεί από εδώ τι επιλογές έχεις όταν φύγεις από εδώ, πού μπορείς να πας? Μου δώσανε μια επιλογή. Αυτό που λέμε για την τραπετσόνα. Να πάω εκεί. Γιατί κάποια άτομα τα ξέρω. Μου έχουν πει ότι υπάρχουν κάποιες σύφ που οποίες θα είναι μέσα σε 1-1,5 χρόνο μου πανέτοιμες. Πιστεύεις ότι όλα τα άτομα που μένουν μέσα στο πίκπα πρόκειται όταν μεγαλώσουν να πάνε σε ένα σπίτι ή μόνο κάποια? Κάποια. Όχι όλα. Όχι όλα. Μετά, από εδώ που νομίζεις ότι θα πας? Είναι κάτι που ξέρεις? Πάμε να κάνουμε λίγο μια συζήτηση γι' αυτό ή όχι? Ωραία. Ξέρεις ότι το πίκπα είναι ένα μέρος που μπορούν να ζουν κυρίως παιδιά και όχι ενήλικα άτομα? Σου έχουν πει από εδώ τι εναλλακτικές υπάρχουν? Όχι. Ξέρεις ανθρώπους που έχουν φύγει από εδώ και έχουν πάει να ζήσουν σε άλλο ίδρυμα και ήταν στην ίδια ηλικία με σένα ή και λίγο μικρότεροι, λίγο μεγαλύτεροι? Ναι. Πώς νιώθεις γι' αυτό, θες να πας να μου πεις? Λυπημένος. Λυπημένος. Οκ. Εσύ τι πιστεύεις? Πιστεύεις ότι ισχύει το ίδιο για όλα τα ενήλικα άτομα που φεύγουν από εδώ? Δεξί μας. Όχι. Δεν ξέρω αν θέλεις να μοιραστείς αυτό, γι' αυτό ρωτάω. Όχι. Στο απάντησα, ξέρω. Γι' αυτό σου λέω μεταξύ μας. Όχι. Εγώ θα σου κάνω μια άλλη ερώτηση υποθετική. Okay. Αν δεν υπήρχε αυτό το πρόγραμμα που λες για τα σπίτια που σας ενημερώσαν, περίμενε. Πού πιστεύεις ότι θα πηγαίνατε μετά από το πίκπα? Σ' άλλο ίδρυμα, που ήταν πιο χειρότερα. Την Αγία Βαβάρα, εκεί πέρα που είναι με πολύ βαδιά στη ηλικιωμένους και δεν θα μ' άρεσε καθόλου. Θα μ' άρεσε πάλι μαζί, πάλι δεν μ' άρεσε ποτέ, δεν μ' άρεσε καθόλου. Ξέρεις ανθρώπους που ενηλικιώθηκαν
έφυγαν από εδώ και δεν έχουν πάει σε εσύ? Ή δεν έχουν πάει να ζήσουν μόνοι τους σε σπίτι, να είναι ανεξάρτητοι? Βεβαίως. Και πού μένουν αυτοί? Έχω ακούσει ότι ζουν σε διάφορα ιδρύματα. Εσύ φαντάζεσαι κάτι τέτοιο για τον εαυτό σου? Όχι και ούτε θέλω. Γιατί είναι σαν να ξαναχαντακώνω τον εαυτό μου, έτσι. Δεν θέλω να το ξαναζήσω αυτό. Γιατί όταν ζεις είτε μόνος είτε με 2-3 άτομα, έχεις την ευθύνη του εαυτού σου. Έχεις την ευθύνη των πράξεών σου. Ενώ αλλιώς θα σε κυνηγάει ο χώρος. Ή το τι λέγεται αυτό. Όπως λέγεται αυτό που λες. Θα σε κυνηγάει. Μην κάνεις το ένα, μην κάνεις το άλλο. Δεν επιτρέπεται το ένα, δεν επιτρέπεται το άλλο. Εγώ προσωπικά δεν θα ήθελα να ζήσω σε ένα ίδρυμα. Και όλο αυτό που λέμε ίδρυμα, και εμείς το λέμε σπίτι, που δεν ξέρω αν είμαι λάθος. Εγώ δεν θέλω να είμαι σε κάποιο ίδρυμα. Θέλω να πάει παρακάτω η ζωή μου και πιο όμορφα. Δεν μου έχει πει κανένας για ίδρυμα ότι ζω εκεί, ζω εδώ ας πούμε και μου αρέσει εδώ και θέλω να ζήσω εδώ σε ίδρυμα ή θέλω να πάω σε ένα ίδρυμα άλλο ή γενικά θέλω να είμαι σε ίδρυμα. Δεν το έχω ακούσει. Δεν έχω ακούσει άνθρωπο να λέει θέλω ίδρυμα. Πού πιστεύεις ότι θα ήθελα να μεγαλώνουν τα παιδιά? Εγώ πιστεύω ότι θέλει το κάθε παιδί να ζει σε ένα όμορφο σπίτι. Και με μια καλή και λειτουργική παρέα, οικογένεια, δεν ξέρω. Κανονικά τα ιδρύματα πρέπει να κλείσουν, κανονικά. Αλλά δεν έχουμε οικογένεια να τα πάρει. Και είναι κρίμα να μείνουν εδώ. Εσύ, πού θα ήθελες να μένεις? Σε τι χώρο? Στο σπίτι. Στο σπίτι. Ωραία, θα ήθελες να μένεις σε σπίτι? Πιστεύεις ότι όταν μεγαλώσουν τα παιδιά που ζουν εδώ θα πάνε όλα σε κάποιο σπίτι? Όχι. Εσύ πιστεύεις ότι είσαι μέσα σε πλάνα προκειμένου να πας σε κάποιο σπίτι ή σε κάποια στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης? Όχι. Όχι. Και πώς νιώθεις γι' αυτό? Λυπημένος. Λυπημένος. Οκ. Ναι. Εσύ χρειάζεσαι, πιστεύεις, βοήθεια για να ζήσεις τελείως μόνη σου? Εγώ πάνω κάτω μπορεί να κάνω κάτι πράγματα. Αλλά σε κάποιον μπορεί να χρειαστώ. Μπορεί να χρειαστώ. Δεν ξέρω, αλλά μπορεί. Χρειάζομαι βοήθεια. Μερικά μπορώ να κάνω και μόνος μου, αλλά χρειάζομαι προσωπικό βοηθό. Και για μένα είναι πολύ δύσκολο να βγω έτσι μόνος μου. Δεν έχω γνωρίσει από έτσι τι γίνεται έτσι, την κοινωνία, πώς είναι η κοινωνία, πώς είναι να πηγαίνεις με μάκι, να πηγαίνεις να ψωνίζεις. Και δεν θα το κάνω. Όχι, θέλω βοήθεια. Γιατί εγώ δεν σηκώνομαι μόνος μου. Ούτε με προσαρμογές στο χώρο? Έχω μια προσαρμογή και ναι, αλλά με βοήθεια των ανθρώπων ή των ατόμων που βρίσκομαι μαζί. Ίσως μπορούσα, αλλά εδώ ποιος θα με αφήσει να το κάνω μόνος μου, δηλαδή είναι αυτό
Μην το κάνεις μόνος σου γιατί φοβόμαστε, γιατί είναι το ένα το άλλο. Κατάλαβες. Μπορείς να βρεις τρόπο να μου πεις πόσο χρειάζεσαι έναν βοηθό μαζί σου για να μένεις μόνος σου? Το βράδυ, το απόγευμα, το πρωί. Ωραία. Άρα χρειάζεσαι βοήθεια όλο το 24ωρο. Ναι. Το βράδυ, το απόγευμα, το πρωί, ναι. Πόσο κοστίζει αυτό? Το πόσο κοστίζει αυτό είναι ερώτηση για μένα. Με ρωτάς πόσο κοστίζει ο προσωπικός βοηθός? Οκ. Δεν το γνωρίζω, Αχμέτ. Είναι κάτι που δεν υφίσταται ακόμα στην Ελλάδα. Τώρα γίνεται μια προσπάθεια να γίνει. Οπότε δεν μπορώ να σου απαντήσω σε αυτό. Εσένα σε φοβίζει κάτι για τη ζωή σου έξω από εδώ? Έξω δηλαδή πώς να λειτουργήσω, πώς να πάω. Να μην φοβάμαι στους δρόμους να κυκλοφορώ. Μόνη μου. Εγώ έχω ένα μικρό πρόβλημα τέλος πάντων με τους έντονους ήχους. Οπότε θα χρειαστώ μια μικρό βοήθεια εκεί πέρα. Μα είναι πρακτικά κυρίως τα πράγματα. Που εγώ νομίζω ότι δεν μπορώ ή ακόμα δεν γνωρίζω τον τρόπο να τα καταφέρω. Δεν έχω μάθημα τον τρόπο να... Δεν μου έχουν δείξει τον τρόπο να τα προσπαθώ τουλάχιστον για να ξέρω αν θα τα καταφέρω. Αν είναι να γίνει μια προσπάθεια, κάποια προσπάθεια, έστω να βγω έξω και μόνη μου, θέλει κάπως περισσότερη εκπαίδευση, το που λέμε. Περισσότερη προσπάθεια. Για ποιο λόγο θες να φτιάξεις τα χαρτιά σου? Για να μπορώ κάποια στιγμή να βγω προς τα έξω. Δηλαδή, πού θα ήθελες Είτε να σε πας? κάποιον προσωπικό δικό μου χώρο, είτε σε κάποιον χώρο με τρεις συγκατοίκους. Είτε με 2 είτε με 3 άτομα. Αυτό που θα επιθυμούσα, θα ήθελα δηλαδή να κάνω όταν φύγω από εδώ μέσα, να βρω ένα σπίτι τέλος πάντων. Σίγουρα θα ήθελα να σπουδάσω ή τουλάχιστον να κάνω μια προσπάθεια. Κάτι να κάνω σίγουρα στην θεωρητική σχολή και όπου με βγάλει. Και αν δεν με βγάλει κάπου, θα προσπαθήσω να γυρίσω από πίσω στις αθλητικές ικανότητες που πιστεύω ότι έχω. Και εννοείται ότι μόλις φτιάξω τα χαρτιά μου θέλω να κατέβω και σε αγώνες και να προσπαθήσω να πάρω μετάλλια έστω και με σκληρή προπόνηση. Να δούμε τι μπορώ να καταφέρω. Στο εύχομαι. Και ευχαριστώ. Πιστεύω ότι όλοι μας δικαιούμαστε και είναι να έχουμε τις επιλογές μας. Έστω και αν οι άλλοι, κάποιοι άνθρωποι, μας πούν δεν έχεις αυτή την επιλογή ή όχι αυτό. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο, ναι. Θα ήθελες να μπεις σε αεροπλάνο να ταξιδέψεις? Αεροπλάνο, ναι. Ναι. Νέος. Θα ήθελες να ταξιδέψεις τώρα που είσαι νέος? Ναι. Τέλειο. Νέος, ναι. Ναι, τέλειο. Έχω μεγάλα όνειρα που θα ξεκινήσω κι εγώ να πηγαίνουν μπροστά, δεν θα πηγαίνουν πίσω. Θα πηγαίνω τις βόλτες μου χωρίς να μου λες που πας, να
να έχω το δικό μου το ελεύθερο, να πετάω. Ό,τι περάσαμε, μεγαλώσαμε και τώρα πρέπει να πάμε παρακάτω. Αγαπώ. Γυναίκα. Το σπίτι κορίτσι είναι αγαπώ γυναίκα. Λες ότι θα ήθελες να ζεις σε ένα σπίτι μαζί με μια γυναίκα που αγαπάς. Στο μέλλον ότι θα ήθελες αυτό είναι το όνειρό σου. Απάντησέ μου. Ναι. Ναι. Στο εύχομαι, Αχμέτ.